Μια νέα έρευνα από την Aptopia έδειξε ότι οι αγοραστές που επιλέγουν το online shopping ξοδεύουν σχεδόν διπλάσιο χρόνο στην εφαρμογή Temu σε σχέση με τις εφαρμογές μεγάλων ανταγωνιστών όπως η Amazon. Η εφαρμογή ηλεκτρονικών αγορών Temu, η οποία ανήκει στην κινεζική Pinduoduo Holdings, έχει ξετρελάνει τους αγοραστές σε όλο τον κόσμο με τις απίστευτα χαμηλές τιμές των προϊόντων της. Σύμφωνα με την έρευνα, κατά μέσο όρο, οι χρήστες ξόδευαν 18 λεπτά την ημέρα στην εφαρμογή Temu το δεύτερο τρίμηνο του έτους. Ο αντίστοιχος χρόνος για την Amazon ήταν 10 λεπτά και για το AliExpress 11 λεπτά. Ωστόσο, ο χρόνος που αφιερώνεται στο Temu ή αλλιώς το engagement των χρηστών συνεχίζει να αυξάνεται. Έως τον Οκτώβριο, οι χρήστες ξόδευαν σχεδόν 22 λεπτά την ημέρα στην εφαρμογή, διευρύνοντας το χάσμα με τους κολοσσούς όπως η Amazon, η Walmart και η Target. Η Temu ιδρύθηκε το 2022. Αν και είναι πάρα πολύ καινούρια εταιρεία, έχει προκαλέσει παγκόσμια φρενίτιδα, αφού μπορείς να βρεις τα πάντα σε πολύ χαμηλές τιμές. Είδη σπιτιού, ρούχα, παπούτσια, καλλυντικά, κοσμήματα, gadgets και πολλά άλλα. Οι εκπρόσωποι του Temu υποστηρίζουν ότι μπορούν και έχουν αυτές τις τιμές, γιατί έχουν εξαλείψει τους μεσάζοντες ανάμεσα στον καταναλωτή και στον κατασκευαστή. Η διαφορά με τις υπόλοιπες εταιρείες είναι μεγάλη, γι' αυτό όλο και περισσότεροι χρήστες στρέφονται σε αυτή την εφαρμογή. Η Temu ακολουθεί μια επιθετική στρατηγική όσον αφορά στο marketing, με διαφημίσεις της εταιρείας να ξεπετάγονται σε κάθε ιστότοπο, βίντεο ή παιχνίδι. Η εθιστική εφαρμογή είναι ο πυρήνας της στρατηγικής της κινεζικής εταιρείας. Επιτρέπει στους χρήστες να παίζουν παιχνίδια για να κερδίσουν ανταμοιβές, ενώ υπάρχει και η δυνατότητα περιστροφής ενός τροχού σαν ρουλέτα, για την απόκτηση ενός κουπονιού για αγορές. Η αξία του κουπονιού αυξάνεται αν οι χρήστες αγοράσουν κάτι μέσα σε 10 λεπτά. Η εφαρμογή Temu είναι διαθέσιμη σε περισσότερες από 40 χώρες και επεκτείνεται μέρα με τη μέρα. Σε ορισμένες περιπτώσεις, έχει ξεπεράσει και το επίσης κινεζικό Shein, το οποίο είχε γνωρίσει την ίδια επιτυχία και δημοτικότητα λίγο πριν κάνει το μεγάλο μπαμ το Temu. Ωστόσο, επειδή είναι καινούρια πλατφόρμα, έχει δεχτεί πολλές κριτικές. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι πρόκειται για διαδικτυακή απάτη και ότι πρέπει να προσέχει ο κόσμος με τις αγορές του. Η Γερμανία έβγαλε ανακοίνωση ότι πολλά από τα προϊόντα έρχονται χαλασμένα κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, ενώ άλλοι ισχυρίζονται ότι λαμβάνουν διαφορετικά προϊόντα από αυτά που παραγγέλνουν. Οι Έλληνες έχουν επίσης δείξει το ενδιαφέρον τους για το Temu. Μόνο στη χώρα μας ο ημερήσιος τζίρος ξεπερνάει τα 250.000 ευρώ. Σύμφωνα με τις μετρήσεις, καθημερινά μπαίνουν στην εφαρμογή 10.000 άτομα για τουλάχιστον 8 λεπτά και κατά μέσο όρο αγοράζουν πράγματα αξίας 25 ευρώ.